Ποια είναι τα συστατικά μιας αυθεντικής κυπριακής μπύρας? Η παράδοσή της. Η αφοσίωση στην ίδια συνταγή. Η αξεπέραστη γεύση της. Το πάθος για το άρωμά της. Η διεθνής καταξίωσή της. Η προσφορά της στην Κύπρο. Η υπερηφάνεια για την ταυτότητα και την καταγωγή της, που το γράφει και στο όνομά της. Μπύρα και ο. Έτσι φτιάχνεται η αγαπημένη μπύρα της Κύπρου. Ανεβαίνει ο Χωσέ Φερνάντεθ. Ο Χέφελ προσποιήθηκε. Η πάσα του για τον Γιάννου θα γυρίσει. Δεν είναι κανείς όμως εκεί. Όντως ο Τρισκόφσκι σε κόρνερο εκεί σας. Προστάλλο Κορέια. Καλή σέντρα. Μεγάλη επέμβαση στην κεφαλιά του Τρουγιόλς από τον Κίσα. Σπουδαία επέμβαση πραγματικά. Πέρασμα στον Σαν Ρωμάν. Το γύρισμα. Μαριάνοβιτς. Το σούτ του Μαριάνοβιτς. Χωρίς δύναμη. Εύκολα στα χέρια του Τόνιο. Τη Σαλαμίνα περιμένει στο μισό. Εδώ είναι ωραία ανάπτυξη ο Τρισκόφσκι. Το σούτ του Τρισκόφσκι κοντράρει και φεύγει κόρνερ. Περιμένει την ΑΕΚ. Αφήνει τη σέντρα. Να δούμε εδώ. Με συγχωρείς, Μιλένκο, τον Ελουντού. Κόψιμο του Ελουντού. Το σούτ στο δοκάρι. Νέο γύρισμα. Απόκρουση από τον Μιγκέλ Κονσάλεθ. Πίσω στον Σιαθά, η τρίπλα του Σιαθά. Η πάσα τώρα τελειώνει η φάση με τον Φαγούντο Γκαρσία να διώχνει μακριά. Η άμυνα του Χριστοφόρου και πάλι η ΑΕΚ. Γκαρσία, ένα πολύ δυνατό ευθύπολο βολέ. Για να δούμε εδώ τον Ελουντού και πάλι. Καμερινέζος κρατάει. Θα κάνει και πάλι το σουτ. Αυτή τη φορά στα χέρια του Τόνιο. Και περνάει στον Σαν Ρωμάν. Τρίπλα του Σαν Ρωμάν. Ο Αργεντινός κρατάει. Με τα αριστερό τελειώνει ο Τόνιο σε κόρνερ. Δεν υπάρχει άλλο replay για να δούμε αν τον βρήκε και πόσο. Το θέμα είναι ότι αν υπήρχε επαφή ή όχι, γιατί αν υπήρχε έστω και απρόσεκτο, μπορεί να είναι συνιστά παράβαση. Και μπορεί συνιστά παράβαση. Αλλά δεν φαίνεται αν τον βρίσκει ξεκάθαρα ή όχι. Το μόνο που διακρίνεται είναι ότι δεν υπάρχει καμία πρόθεση από τον Κολομπάρτ. Η μπάλα περνάει, έρχεται ο Μαουρίτσιο, θα την βρει με το σώμα, αλλά δεν θα μπορέσει να τη στείλει στα δίχτυα. Είναι γήπεδο πάρα πολύ γρήγορο και πραγματικά αν δεν είσαι συγκεντρωμένος, αν δεν είσαι... Κορέια. Η σέντρα του Κορέια, άμυνα από τον Γκαρσία, το βολέ του Σιαθά πάνω από τα δοκάρια. Ως μη γενόμενη φάση όμως, γιατί υπήρξε υπόδειξη ο Σάιτ. Εδώ η προηγούμενη φάση με το Σάιτ. Βλέπετε ότι ήταν όντως πιο μπροστά ο παίκτης της Νέας Σαλαμίνας, συνεπώς ήταν σωστός ο βοηθός. Και πάλι με ταχύτητα βγαίνει μπροστά, κρατάει μπάλα, θα δοκιμάσει το πόδι του, ο Τόνιο θα μαζέψει. Η παλιά που βγήκε ο Κίσας μαζεύει. Εδώ η μπάλα δεν απομακρύνεται, το σουτ κοντράρι, το σουτ από το Ρέινολτς, η μπάλα κόντραρε. Χέφελ, η σέντρα, το πλασέ με το μέσα μέρος από τον Άμπρα. Κορέια, η σέντρα του Κορέια, η κεφαλιά στα χέρια του Τόνιο από τον Σαν Ρωμάν. Και προηγούμενος ο... Εδώ το γύρισμα από τον Τρισκόφσκι στα χέρια του Κίσα. Ωραίο άνοιγμα για τον Φερνάντεθ. Ζητάει χέρι εκεί ο Τρισκόφσκι. Παίζεται, λέει ο Κράτος. Εδώ ξανά. Όχι, μπάλα χτύπησε στο χέρι, αλλά έχω την εντύπωση ήταν μαζεμένο. Για να δούμε ξανά εδώ. Ναι, ήταν μαζεμένο το χέρι του Ροντρίγκεθ, συνεπώς δεν υπήρχε πέναλτι. Πάσα για τον Τάντι. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Μπάλα είναι επιθετικό φάουλ. Με πάσα το κόρνερ για τον Χέφελ. Σπόλιαριτς. Το σούτ στη γωνία. Ο Κίσας δεν θα ευνηδιαστεί. Απέφυγε τον Τρουγιόλς. Δεν τον έφτασε ούτε ο Τάντι. Και φεύγει ο Kingsley από αντικανονική θέση σύμφωνα με τον Σοκράτους, τον πρώτο βοηθό. Εδώ είναι η φάση νωρίτερα με τον Kingsley, όπως βλέπετε ήταν λίγο πιο μπροστά. Σωστός ο βοηθός. Χέφελ στον Σπόλιαριτς. Να δούμε τον Σπόλιαριτς. Καλό το άνοιγμα για τον Κωνσταντίνου. Μπροστά του ο Λαμπό. Τα σουτ με τα αριστερό. Έξω. Καλή στιγμή για την ΑΕΚ. Κόρνερ τελικά. Κάπου κοντράρει μπάλα. Βγαίνει ο Χριστοφόρο να τον κλείσει. Η σέντρα με μία. Κοντράρει μπάλα. Ο Τρισκόφσκι πήγε με τα κουνάκι. Πέρασε. Άβραμ και πάλι. Η σέντρα στην περιοχή.
πέσει κάτω ο Τρισκόφσκι. Θα ζητήσει πέναλτι. Εδώ η προηγούμενη φάση για την ΑΕΚ. Υπήρχε σπρόξιμο εκεί από τον Χριστοφόρου. Τράτος θεώρησε ότι δεν ήταν αρκετό για να σφίξει πέναλτι. Υπάρχει σπρόξιμο όντως. Πάνω στον Τρισκόφσκι. Τώρα πόσο έντονο ήταν δεν φαίνεται από το replay. Κωνσταντίνου. Το 1-2 με τον Σπόλιαριτς. Κωνσταντίνου τώρα θα γυρίσει. Η μπάλα στον Τρισκόφσκι. Το σουτ θα κοντράρει πάνω στον Ροντρίγκε. Δεν ξέρω αν είναι στο πρόσωπο ή όχι. Συνέχεια στο παιχνίδι. Χέφελ. Το σουτ από πλάγια έξω. Από τον Έκτορ Χέφελ στο 85. Ξανά. Να δούμε που χτύπησε η μπάλα. Και εδώ το τελείωμα της φάσης με το σουτ του Χέφελ που ψάχνει τη γωνία. Βρήκε το κάρι. Βρήκε το κάρι νομίζω. Yeah. Λάθος από τον Κολομπάρτ. Ο Κωστή τώρα θα πλασάρει. Η μπάλα θα αλλάξει πορεία και θα φύγει κόρνερ. Θέλησε να βρει τον Κωστή. Η μπάλα πήγε στον Τέλφερ. Στην περιοχή από πλάγια θέση το σουτ στα χέρια του Τόνιο. Κωνσταντίνου. Τον καταδιώ και ο Ροντρίγκεθ. Στην περιοχή ο Κωνσταντίνου θα γυρίσει. Όμως ο Κίσας θα καταλάβει την πρόθεσή του και θα μαζέψει. Ποια είναι τα συστατικά μιας αυθεντικής κυπριακής μπύρας? Η παράδοσή της. Η αφοσίωση στην ίδια συνταγή. Η αξεπέραστη γεύση της. Το πάθος για το άρωμά της. Η διεθνής καταξίωσή της. Η προσφορά της στην Κύπρο. Η υπερηφάνεια για την ταυτότητα και την καταγωγή της, που το γράφει και στο όνομά της. Μπύρα και ό. Έτσι φτιάχνεται η αγαπημένη μπύρα της Κύπρου.